Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της παράδοσης. Το φθινόπωρο είναι μία από τις 4 εποχές του χρόνου. Είναι μια εποχή αλλιώτικη που μας προετοιμάζει για το χειμώνα. Το φθινόπωρο αποτελεί όμως και μια πολύ σπουδαία αφετηρία που σημαδεύει καθοριστικά την αγροτική ζωή. Είναι μια περίοδος που σηματοδοτεί την έναρξη του ετήσιου παραδοσιακού κύκλου και την απαρχή του γεωργικού έτους. Ένας σημαντικός σταθμός που επηρεάζει τη ζωή, τα γεγονότα και τα δρόμενα της ελληνικής υπαίθρου, του αγροτικού μας πληθυσμού. Στη Θράκη και ιδιαίτερα στη δική μας περιοχή, το φθινόπωρο και πιο συγκεκριμένα ο Αηδημήτρης ήταν το τέλος και συνάμα η αφετηρία για κάθε προγραμματισμό και δραστηριότητα των αγροτών μας τα παλαιότερα χρόνια. Από εδώ άρχιζε και εδώ τελειώνει η θητεία του κάθε διορισμένου να υπηρετήσει το κοινωνικό σύνολο. Για το δημοδιδάσκαλο, τον γραμματέα, τον κλητήρα, ακόμα και τον ψάλτη, που πληρώνονταν συνήθως σε είδος. Από τώρα μετρούσε ο διορισμός τους. Ιδιαίτερα όμως ο Αγελαδάρης και ο Ντουμουκτσής, δηλαδή ο Χειροβοσκός. Ο Ντιμιρτζής, αυτός που θα ακόνιζε όλο το χρόνο τα ινιά και θα διόρθωνε κάθε μεταλλικό εργαλείο. Ο Πεταλωτής κλπ. Τώρα θα έπαιρναν ή θα ανανέωναν το διορισμό τους για τον επόμενο χρόνο. Το φθινόπωρο, τον Αηδημήτρη, τελείωναν οι αγροτικές ασχολίες με τη συγκομιδή των φθινοπορεινών αγροτικών προϊόντων και ολοκληρώνονταν με τη νέα σπορά των Δημητριακών. Την ίδια περίοδο εκδηλώνονταν και το ενδιαφέρον για την αποκατάσταση των νέων. Τώρα άρχιζαν οι συζητήσεις και παίρνονταν οι αποφάσεις για τα αραβωνιάσματα, για την οικογενειακή αποκατάσταση των αγοριών και κοριτσιών του χωριού. Οι προξενήτριες και οι ειδικοί στα προξενιά είχαν την τιμητική τους. Αυτοί και αυτές κανόνιζαν ποιος ταιριάζει με ποιαν, ποια θα πάρει ποιον. Ακόμα και το αντίτιμο για να γίνει ο αραβώνας, οι προξενήτριες το κανόνιζαν. Τα φθινοποριάτικα τραγούδια που διασώζονται μέχρι σήμερα και είναι πάρα πολλά, μιλούν για τους αραβώνες και τα αραβωνιάσματα. Ακούμε μερικά από αυτά, όπως μας τα αποδίδουν μελωδικά οι γυναίκες του λαογραφικού ομίλου Ασβεστάδων, που τις επισκεφθήκαμε πριν λίγες μέρες. «Φεγγάρι μου ψηλό λαμπρό» είναι ένα από τα πιο αγαπημένα καθιστικά τραγούδια που λέγονταν αυτή την εποχή, ιδιαίτερα στα νυχτέρια που γίνονταν τώρα τις μεγάλες νύχτες του φθινοπόρου, στις αυλές και τα αλόνια των νοικοκυρέων, που είχαν να κάνουν το ξεφλούδισμα και ξεμπομπόλεσμα της νέας οδιάς του Καλαμποκιού. Το τραγούδι αυτό ήταν ένα κάλεσμα στο φεγγάρι. Στο φεγγάρι που τα βλέπει όλα από εκεί ψηλά που είναι. «Φεγγάρι μου ψηλό λαμπρό, στρογγυλογυρισμένο, κατέβα κάτω κι έλα εδώ, για να σε μαρτυρήσω. Μην είδες το γιαρέντι μου, μην είδες τον καλό μου. Σε τι τραπέζια κάθεται, κάθεται τρώει και πίνει. Τίνος χεράκια τον γερνούν και τα δικά μου στέκουν. Τίνος παιδιά τον χαίρονται και τα δικά μου κλαίνε».
Οι χοροί που χορεύονταν αυτή την εποχή ήταν αντίστοιχα φθινοποριάτικοι. Τα θέματα των τραγουδιών ήταν γύρω από τους επικείμενους σαραβώνες σχετικά με την εποχή του φθινοπόρου και τη γιορτή του Αγίου Δημητρίου.
Φίλες και φίλοι της παράδοσης. Το φθινόπωρο που, όπως είπα προηγουμένως, κλείνει ο ετήσιος κύκλος της αγροτικής παραγωγής, έδινε την ευκαιρία στον πληθυσμό της Υπέθρου για μια πολύ σπουδαία αγροτική δραστηριότητα και συνάμα κοινωνική εκδήλωση. Τα νυχτέρια. Αυτή την εποχή γινόταν η συγκομιδή και συγκέντρωση του καλαμποκιού στην αυλή ή το αλόνι του κάθε νοικοκύρη. Το ξεφλούδισμα και ξεμπομπόλισμα του καρπού έπρεπε να γίνει γρήγορα πριν πιάσουν οι βροχές. Γι' αυτό χρειάζονταν πολλά χέρια, αφού αυτή η δουλειά γινόταν με το χέρι, διότι δεν υπήρχαν οι σημερινές ευκολίες των μηχανημάτων. Μαζεύονταν λοιπόν στην αυλή του κάθε νοικοκύρη οι γυναίκες και τα κορίτσια του χωριού εναλλάξ και με ανταπόδοση, το λεγόμενο μιτζί, για να κάνουν αυτή τη δουλειά γρήγορα και αποδοτικά. Αυτό γινόταν τα βράδια και ιδιαίτερα όταν ήταν γεμάτο το φεγγάρι. Έτσι δημιουργήθηκαν και καθιερώθηκαν τα νυχτέρια. Στα νυχτέρια αυτά, δουλεύοντας αδιάκοπα, τραγουδούσαν διάφορα τραγούδια της εποχής. Στα νυχτέρια επίσης έβρισκαν την ευκαιρία να συζητούν, να σχολιάζουν και να κοτσομπολεύουν γεγονότα της κλειστής κοινωνίας του χωριού, να μαθαίνουν τα νέα και να ανταλλάσσουν πληροφορίες μεταξύ τους. Για κεράσματα είχαν καλαμπόκια βρασμένα, κολοκύθι βρασμένο ή ψημένο και γκόρτσα ψημένα. Και από φρούτα εποχής κράνα και τσάπορνα. Άντε τώρα να μας πείτε ένα τραγούδι. Τώρα θα σας πούμε. Πώς δεν γίνεται. Γιατί ένα τραγούδι, αλλιώς δεν είναι στάξουμε και δεν κρατηθούν. Ναι. Καλαμπούκια, τραγούδια. Ανατολή μηνύ ηχτώσει στη δύσμη ξημερώνει πάντα πουλάκια στη
Μπράβο το κορίτσι. Άντε, Μαρκοβίτσα, сюда, έλα να μας αδειάσει καλά. Έλα ρε κολοκύθα, δεν ζητάμε. Θα σπάσουμε και κολοκύθα να τελειώσουμε. Постоянно? А ты парень, короче, Масадана. На Москве. Μπορεί να πέρασα από την γειτονιά σου κι ακούσα κλάμα και να ακούσα πως σε μάλλονε η μάνα σου για μένα. Πες μου να μην ξαναπαίρνω. Περνά λεβαίνει, πέρασε, κανείς δε σε όμως είναι ανοιχτό. Για πέφτει τώρα, έρχεται και η Δημήτρης πέντε του τραγούδι του να η Δημήτρης τον καιρό. Την παραμονή μας στα νυχτέρια των Ασβεστάδων, έτσι όπως μας τα παρουσιάζουν τα μέλη του τοπικού λαογραφικού ομίλου παραδοσιακών χωρών, γυναίκες και άνδρες αυτού του χωριού που έζησαν αυτή τη δραστηριότητα ως παιδιά, παλικάρια και κοπέλες πριν από 50 και 60 χρόνια. Είναι αυτό που λέμε ζωντανή παράδοση, διότι μεταφέρεται από ανθρώπους που βίωσαν αυτά που παρουσιάζουν σήμερα ως παραδοσιακά δρόμενα. Νυχτέρια, χορούς και τραγούδια. Το συνθέστερο θέμα των συζητήσεων στα νυχτέρια ήταν τα προξενιά και οι επικείμενοι αραβώνες των κοριτσιών και αγοριών του χωριού.
Για φωτισμό και ζέσταμα άναβα φωτιές με σουσαμνές που τις είχαν αδειάσει από το Σουσάνι. Στην ίδια φωτιά έψαιναν και τις κολοκύθες. Τα παλικάρια έβρισκαν την ευκαιρία να πλησιάσουν τις συγκεντρωμένες γυναίκες και να δουν από κοντά τα κορίτσια που βρίσκονταν εκεί. Γίνονταν τα σχετικά πειράγματα και στο τέλος όλοι μαζί κατέληγαν σε κυκλωτικούς χορούς. Ακούμε και σφυρίγματα. Μια κορίμω στο παραθύρι, να δεις τον ήλιο και το φιγγάρι. Να δεις τον ήλιο και το φιγγάρι, να δεις τον νέο που θα έχει πάρει. Εσύ κοιμάσαι με αγωνιστάζω, και να θυμούμαι και να στενάζω. Εσύ κοιμάσαι στα χειτωνάκια, εγώ γυρίζω μες στα σοκάκια. Μαύρα ματάκια, κόκκινα χείλια, ζωγραφισμένα στα παραθύρια. Άκη, να τραγγίσουν κι όλα χορέψουν τώρα. Να τη βρε, της ακρίβειας στον καιρό, της ακρίβειας στον καιρό, επαντρευτήκα κι εγώ. Να τη βρε, επαντρευτήκα κι εγώ, επαντρευτήκα κι εγώ και μου δώσαν μια γυναίκα. Και μου να τη βρε, και μου δώσαν μια γυναίκα, και μου δώσαν μια γυναίκα, πως τρώγε για 5-10, πως τρώγε να τη βρε, πως τρώγε για 5-10, πως τρώγε για 5-10, μου φάγε μια προβατίνα, να τη βρε, να τη βρε, να τη βρέξει βρακούτε, να τη βρέξει βρακούτε, τι είναι αυτό που κρεμίτη, τι είναι αυτό, να τη βρε, τι είναι αυτό που κρεμίτη, τι είναι αυτό που κρεμίτη, και κρυμαντζαλίζει τη, είναι τα, να τη βρε, είναι τα λίτρουδι μου, είναι τα λίτρουδι μου και το ζευγάρουδι μου. Είναι τα λίτρουδι μου και το ζευγάρουδι μου. Μπράβο, Καστήρι μου, καστήρι μου, καστήρι
μάτες να καούν. Μητάγει μουρικα στην μούδα μου, μητάγυρουν τα μάτια της. Μητάγυρουν τα μάτια της, κατσαπλούγυρε να κάνει. Κατσάκλι μουριχά στην ρούδα μου, κατσαπλούγυρε να κάνει. Κατσαπλούγυρε να κάνει, του γυρτάνης δεν αρέσει. Κύρτα μουριχά στην ρούδα μου, του γυρτάνης δεν αρέσει. Έκλεισα θέλω να κάνω, θέλω να τη ζωγραφίσω. Θέλω να τη ζωγραφίσω, να λάβουν τα ειδόνια μέσα. Ζωγραφίσω, να λάβουν τα ειδόνια μέσα. Να λάβουν τα ειδόνια μέσα και τα κυλιδόνια απ' έξω. Να λάβουν τα ειδόνια μέσα και τα κυλιδόνια απ' έξω. Και τα κυλιδόνια απ' έξω να λάβουν και να λένε. Και σιγά γαλάνα γλυκά ξαντά και μαύρα μάτια, και σιγά στο όνειρό μου. Και σιγά στο όνειρό μου, μαύρα μάτια στο πλευρό μου. Σκονομία
παπούτσια της νέας μόδας θα ακούς κουμπά, κουμπάρα μου. Τάνι σταύρο κουμπούδα, κουμπαρούδα μουδίκια. Τάνι σταύρο κουμπούδα, κουμπαρούδα μουδίκια. Τέλει καλά, τα ακούς κουμπά, κουμπάρα μου. Τελική καραβουλιά για να βάζει τα μαλλιά. Τελική καραβουλιά για να βάζει τα μαλλιά. Τέλει καλά, τα ακούς κουμπά, κουμπάρα μου. Θέλει κούνια για μωρό, τον κακό της τον γύρο. Θέλει κούνια για μωρό, τον κακό της τον γύρο. Δώσ' του να πάει και αμανάμα, δώσ' του να πάνε του μακάλα. Δώσ' του να πάνε του μακάλα, Πασχάλης έχει μια κούνια. Δώσ' του να πάνε του μακάλα, Πασχάλης έχει μια κούνια. Πασχάλης έχει αμανάμα, Πασχάλης έχει μια κούνια. Πασχάλης έχει μια κούνια, τη έκανε και λιμόνια, την έκανε και λιμόνια, λιμόν βασάει στα χέρια της.
Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα γέρο και ένα νιό. Θέλω να παντρευτώ, θέλω να πάρω δυο, θέλω να πάρω δυο, ένα γέρο και ένα νιό. Αλεξάνδρα έχει νιάτα, δεν θα τη μισεί, δεν θα τη μισεί. Θα βάλεις του τζάκι τζάκι, θα βάλεις του τζάκι τζάκι, κοίτα καπινισί, κοίτα καπινισί. Αλεξάνδρα δεν φουλιάζει, Αλεξάνδρα δεν φουλιάζει, δεν συνέρει τζιτή, δεν συνέρει τζιτή. Μέρα αλλάζει, άντρες κάθε μέρα αλλάζει, και συντάκι ζητεί, και συντάκι ζητεί. Πέρα, πέρα στη φράγκια, με δώσει πέρα, πέρα στη φράγκια. Πέρα, πέρα στη φράγκια, με δώσει πέρα, πέρα στη φράγκια, πέρα στη φράγκια, κι ύστερα
Στη σημερινή μας εκπομπή «Επιστροφή στις ρίζες» παρουσιάσαμε θέματα όπως είναι τα φθινοποριάτικα τραγούδια, τα οποία κυριαρχούν αυτήν την εποχή σε όλα σχεδόν τα χωριά της περιοχής μας, καθώς και τα τοπικά νυχτέρια που γίνονταν με την ευκαιρία της φθινοποριάτικης γεωργικής συγκομιδής. Η εκπομπή μας στοχεύει, παράλληλα με την ψυχαγωγία και διασκέδαση των τηλεθεατών μας, που τους αρέσει να παρακολουθούν τους χορούς και τα τραγούδια μας, και στην ενημέρωση αυτών σε θέματα λαογραφίας και παράδοσης, παρουσιάζοντας λαϊκά δρόμενα αυθεντικά γνήσια. Στις καταγραφές μας δεν προσπαθούμε να ωρεοποιήσουμε τίποτα, να καλύψουμε ατέλειες, ούτε να αλλοιώσουμε κάτι προκειμένου να το κάνουμε πιο ελκυστικό. Πολλές φορές ακούμε τη λέξη παραδοσιακό. Παραδοσιακό φαγητό, παραδοσιακό σπίτι, παραδοσιακό γλέντι, παραδοσιακή φορεσιά, παραδοσιακός χορός, παραδοσιακή μουσική. Τι σημαίνει όμως παραδοσιακό? Παραδοσιακό είναι κάτι που γεννήθηκε παλιότερα, έγινε κοινώς αποδεκτό από το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο, άντεξε στον χρόνο και μεταδόθηκε στις νεότερες γενιές. Φίλες και φίλοι της παράδοσης, σας ευχαριστώ για τη συμπάθεια με την οποία αγκαλιάσατε και το ενδιαφέρον με το οποίο παρακολουθείτε από την πρώτη στιγμή την εκπομπή μας «Επιστροφή στις ρίζες». Η ανταπόκρισή σας αυτή μας ικανοποιεί ανθρώπινα. Συγχρόνως όμως μας υποχρεώνει να δουλέψουμε με περισσότερη ευθύνη προκειμένου να φέρουμε το αποτέλεσμα που περιμένετε και να φανούμε αντάξιοι των προσδοκιών σας. Σας περιμένουμε στην επόμενη μας εκπομπή. Γεια σας!